Καλημέρα από το κρύο Λονδίνο. Κρύο και βροχερό Λονδίνο. 2 μέρες βρέχει συνεχόμενα. Είναι Σάββατο. Αύριο είναι 1η Απριλίου και είναι το καθολικό το Πάσχα. Χθες ήταν η μεγάλη τους Παρασκευή, δεν δουλέψαμε καθόλου στο μηχανάκι. Και σήμερα Σάββατο θα αρχίσω τις εργασίες, θα γίνει ένα μεγάλο σέρβις. Είμαι στο γκαράζ του θείου μου του George. Ναι, είναι 8 το πρωί. Πιστεύω ότι 2 γεμάτες μέρες μέχρι τις 7-8 το απόγευμα που θα δουλεύω πάνω θα το έχω τελειώσει. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα να γίνουν, αλλά αρχικά θα το βάλω μέσα να το ξυλώσω και θα δω πως πάει. Το γδίσαμε το μωράκι, το πλύναμε, έχει πάρα πολλή δουλειά ακόμα. Την πάω πίσω στο γκαράζ και αρχίζω. Το φίλτρο βγήκε, είχε αράχνες μέσα, 20.000 χιλιόμετρα. Να το πλύνουμε, να το βάλουμε πίσω. I had an issue with this part of the kit, but this is like a common problem for anybody to get that. Δεύτερη μέρα στο γκαράζ. Λοιπόν, την προηγούμενη φορά έγινε το σέρβις, αλλάχτηκαν τα λάδια, τα υγρά του ψυγείου, τι άλλο, καθαρίστηκε το φίλτρο, ξαναμπήκε ντεπόζιτο πάνω, έκανα κάτι στον ανορθωτή, τον έλεγξα. Λοιπόν, έχω βγάλει ξανά όλα τα καλώδια του ανορθωτή για έλεγχο, μια χαρά δουλεύει ακόμα, αλλά έχει αρχίσει να γίνεται πάλι αυτό η ιστορία με την ηλεκτρόλυση, δεν ξέρω και άμα φαίνεται. Και το πλάνο είναι να καθαριστούν όλα τα καλώδια. Έχω πάρει διηλεκτρική σιλικόνη, 40 cent και τα 3 αυτά, eBay. Και θα φτιάξω τα ηλεκτρικά όλα. Θέλω τα ηλεκτρικά να δουλεύουν όπως πρέπει. Σήμερα το πλάνο είναι να βγουν οι ρόδες, να καθαριστούν, να καθαριστεί η αλυσίδα, αλλαγή φρένων, αλλαγή των λαδιών στις μπουκάλες, να καθαριστούν κιόλας γιατί με το αλάτι έχουν γαμηθεί. Έβγαλα και τον δίποδα που είχε στραβώσει και τον ψιλοϊσιώσαμε για να μπορώ να τον χρησιμοποιώ, γιατί δεν μπορούσα, είχε στραβώσει πάρα πολύ. Ναι, και μάλλον θα βγει και η πίσω ανάρτηση να ξαναρυθμιστεί. Αυτά. Είχαμε ένα πρόβλημα. Ο άξονας της πίσω ρόδας
Πραγματικά είχε κολλήσει μέσα, έπρεπε να τον βαρέσουμε να βγει και του έκανα και μια μικρή ζημιούλα εκεί πέρα, αλλά έφαγε και αρκετές για να βγει. Από το αλάτι όλα έχουν οξυδωθεί και είχε κολλήσει, πραγματικά είχε της πουτάνας γίνεται. Γενικά το αλάτι έχει προκαλέσει αρκετές ζημιές στο μηχανάκι. Δεν ξέρω άμα φαίνεται το πιστόνι μέσα είναι οξυδωμένο, αλλά γι' αυτό γίνονται και τα σέρβις. Όλα αυτά τώρα πρέπει να καθαριστούν και να μπουν πίσω, γιατί άμα είχα ας πούμε άμα πάθει ένα λάστιχο και θα έπρεπε να κάνω αυτό το πράγμα στη μέση του δρόμου, δεν θα γινότανε σε καμία περίπτωση. Το είχαμε πατήσει στα σπρέι εδώ πέρα, το βαράγαμε με τα σφυριά, με αυτό, όχι με τα σφυράκια, με τη βαριά. Πάλι καλά που αποφάσισα να τα δω όλα στο μηχανάκι, γιατί θα ήταν μεγάλο πρόβλημα. Θα προσπαθήσω δες εδώ. Προσπαθήσω να τσεκάρω όσο παραπάνω γίνεται για να αντιμετωπίσω όσες παραπάνω ζημιές μπορεί να υπάρξουν. Είναι η μόνη λύση. Ευτυχώς τα ρουλεμάν είναι καλά. Πολύ καλά, εντάξει είναι και καινούργια τα ρουλεμάν. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτή είναι η κατάσταση του φρένου. Μ' αρέσει που στείλω και την κάμερα, λες και ξέρω τι κάνω, ας πούμε, για να σας δείχνω. Για δεν έχω ιδέα τι κάνω, σιγά σιγά το πάω το πράγμα. Δεν είμαι μηχανικός. Ό,τι δω και μου μοιάζει λάθος, απλά το προσπαθώ να το φτιάξω. Γι' αυτό παιδιά πάντα ιαπωνικά μηχανάκια για μεγάλα ταξίδια. Τα ευρωπαϊκά δεν δέχονται τέτοια, δεν δέχονται να τα αγγίξεις τα ευρωπαϊκά. Είναι δύσκολα και είναι κάτι Ιταλίδες, κάτι Γερμανίδες, ξέρω. Λοιπόν, έβγαλα και την ανάρτηση και την ξαναρρύθμισα. Άλλες 2 στροφές κατέβασα το ελαττήριο. Καλημέρα. Λοιπόν, τρίτη μέρα στο μηχανουργείο του Θείου. Αντί για service κατέληξε να είναι overhaul, να πούμε κουβέντα εδώ. Ώσπου σκαλίζω το μηχανάκι βρίσκω κι άλλα. Οι μπροστινές μου έχουν ζημιά πάνω. Έχουν αρχίσει από τη χρήση να διαλύονται βασικά. Δεν είναι κάτι που μπορώ να κάνω.
θα πρέπει να αλλάχτούν αυτά, αλλά εντάξει, θα μου βγάλουν το ταξίδι, ελπίζω να το βγάλουν. Ναι, σήμερα θα προχωρήσω μπροστινά φρένα. Θα σας δείξω κιόλας. Αυτή είναι η κατάσταση. Έχουν οξυδωθεί μέσα, γίνεται της μουρλής, γίνεται εκεί μέσα. Αλλάχτούν και τα κάκια. Ναι, πολύ καθάρισμα παίζει, πολύ γράσο παίζει. Και μετά θα προχωρήσω στο τιμόνι. Θα ανοιχτεί αυτό, να τσεκαριστεί, να καθαριστούν τα ηλεκτρικά, να μπει διηλεκτρική πάστα. Το ίδιο θα γίνει και σε αυτό το κοντρόλ εδώ πέρα. Αυτός είναι ο αναπτήρας μου. Έχασα το πόμα και έβαλα ένα πόμα από αναψυχτικό. Είναι εκεί σχεδόν ένα χρόνο, μια χαρά δουλεύει. Ναι, καλωδιάκια και τέτοια θα δω τελευταία. Και νομίζω τη μηχανή θα είναι έτοιμη. Έπεσε τρέψιμο γενικά πάρα πολύ. Μετά από καιρό κατάφερα να δω και το πίσω φρένο. Να το καθάρισα. Έχω βάλει και γράσο χαλκού για να δουλεύουν όλα λίγο καλύτερα. Γενικά έπεσε δουλειά πάνω του, δεν ήταν και εύκολο. Έπεσε αρκετή δουλειά. Αλλά θέλω το μηχανάκι να είναι έτοιμο για άλλο ένα χρόνο ταξίδι, άλλες 15 χώρες. Το μόνο που θέλω να κάνω είναι να αλλάξω λάστιχα όταν χρειαστεί. Και ελπίζω κάπως έτσι και να γίνει, γιατί δεν με κρατάει το budget να φτιάχνω μηχανάκι συνέχεια. Ήδη αυτό μου κόστησε ένα 200 τώρα. Τα υλικά που ήθελα και όλα αυτά. Ναι, τα καθάρισα. Έχω δει και καλύτερα φυσικά. Το που θα κάνω τώρα είναι να βάλω λίγο γράσο χαλκού. Γενικά βοηθάει το γράσο χαλκού. Να βάλω τα τακάκια πίσω και δένω φρένα και τελειώνει και αυτή η δουλειά. Τέλος του σέρβις. 24 γεμάτες ώρες δούλεψα πάνω της. Ναι, ελπίζω να τα κάνω όλα σωστά.
Δεν νομίζω να ξέχασα κάτι.